Γεια σας, καλησπέρα, είμαι ο Σέζιον στο επόμενο βίντεο του καναλιού μας. Εδώ πάλι στο Need for Speed με τον Alex. Ναι, εδώ βλέπετε το μάξι του, Audi R8 Coupe 5,2 F4. Κοιτάξτε, με top speed 769, 900 acceleration αλλά 463 handling με 710 overall. Εγώ με τη Lamborghini Miura Concept 716 overall, 680 top speed, 813 acceleration και 655 handling. Τον περνάω στο top speed αν θυμάμαι καλά και στο handling, αλλά βέβαια έχει μέσα το acceleration. Αλλά άμα χρησιμοποιήσω καλά αυτά που έχω, ίσως και να τον κερδίσω. Δεν έκανα καλή κίνηση. Όπως βλέπετε με το acceleration του έφυγε ήδη μπροστά. Αλλά αυτό είναι μέχρι να φορτώσω τα νήτρο μου. Ένα. Εγώ το αυτό το κίνητο είναι μόνο για drag race. Δεν ξέρεις πως πάω τις τροφές τώρα. Πώς πάει έτσι? Ό,τι να είναι. Τσουβ, πέρα, φεύγω. Όπα, Παναγία μου, τρακάρισμα. Και κόλλησα. Άγαμα το, δεν πρέπει. Για να δείτε τι κάνει το acceleration. Κοίτα ρε φίλε, εδώ πατιέται καλά. Κολλάει το πληκτρολόγιο μου. Αυτό φταίει τώρα. Όχι, για μια στροφή λέω, δεν είπα τίποτα άλλο. Wow. Να, τώρα πήρα ωραία τη στροφή. Εντάξει παιδιά, μην με παρεξηγήσετε. Άμα δείτε σε drag race αυτό το αυτοκίνητο, κάνει το σταυρό σας. Γιατί έχετε ήδη χάσει. Ναι ρε, ενθάρρυνε του λίγο ακόμα. Είσαι καλός στα εθερετικά λόγια. Με 900 τέτοιο ρε. Όπως καταλάβατε έχω χάσει ήδη. Αλλά δεν πειράζει, στις συνολικές νίκες 1-1. Για να δούμε τι θα κερδίσω. Ωραία. Τώρα πάμε στο επόμενο αυτοκίνητο. Είμαι δύο λεπτά γιατί δεν είμαι έτοιμος εγώ. Πήρα ωραία τέτοιο. Εγώ πήρα 20.000 cash reward. Fucking yeah. Λοιπόν, αυτά από εδώ τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.